Γεια σας και καλώς ορίσατε σε άλλο ένα βίντεο του Couple Unboxing. Σήμερα έχουμε ένα ιδιαίτερο προϊόν να σας παρουσιάσουμε. Πρόκειται, όπως βλέπετε ήδη, για το Zhiyun Smooth 4. Και πριν προχωρήσουμε, να σας πούμε να μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας, να πατήσετε το καμπανάκι για να έχετε ειδοποιήσεις κάθε φορά που έχουμε νέο βίντεο, like αν σας άρεσε το βίντεο και αν σας άρεσε ακόμη περισσότερο, ένα share θα μας βοηθήσει. Πάμε λοιπόν να δούμε το προϊόν μας, το οποίο το έχουμε φέρει από το Banggood και πρόκειται για ένα gimbal. Zhiyun Smooth 4 λοιπόν, και όπως βλέπετε εδώ από το κουτί, είναι ένα gimbal τριών αξώνων, μπροστά η φωτογραφία του, πίσω μια από τα ίδια, σε μαύρο και σε άσπρο όπως βγαίνει. Εμείς έχουμε φέρει τη μαύρη έκδοση, μας δείχνει εδώ ότι περιέχει μέσα το κουτί, όλα στα κινέζικα, αλλά αυτό δεν μας ανησυχεί. Γιατί είναι καθαρά international version και τα έχει στα αγγλικά. Πάμε να το δούμε όμως, χωρίς να χρονοτριβούμε. Εδώ βλέπουμε το gimbal μας, πολύ όμορφο. Η αλήθεια, να σας εκμυστηρευτώ, τον gimbal αυτό το έχουμε φέρει αρκετό καιρό, αλλά πριν σας το παρουσιάσουμε θέλαμε να το δοκιμάσουμε, να δούμε τις επιδόσεις του, και αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι πρόκειται για ένα πολύ καλό gimbal. Για τα λεφτά του πραγματικά δώσαμε πολύ λίγα, και όταν λέω για χρήματα, αυτή τη στιγμή στο Banggood θα το βρείτε στα 115 περίπου ευρώ, αλλά σίγουρα εμείς θα σας έχουμε βρει κουπόνι, θα σας έχουμε ζητήσει κουπόνι για να το αγοράσετε πολύ φθηνότερα. Και φυσικά τα πάντα θα τα βρείτε στο link κάτω στην περιγραφή, με το που μπορείτε να πατήσετε και να το δείτε, ούτως ώστε αν επιθυμείτε να το αποκτήσετε με το κουπόνι μας, το οποίο θα σας το δώσει πιο φθηνά. Πάμε όμως στο zoom. Από ό,τι βλέπουμε έχουμε τη βάση του, πολύ όμορφη βασούλα. Α, εδώ, όμορφα, στην άκρηση. Ο φορτιστής, ο οποίος είναι Type-C, άψογα το καλουδιάκι του, και φυσικά το κυρίως προϊόν, το οποίο είναι το gimbal μας, το Zhiyun Smooth 4. Ένα ιδιαίτερο gimbal, όπου έχει κάποιες ιδιαιτερότητες, όπως ας πούμε αυτήν εδώ τη ροδελίτσα ή αυτή εδώ τη ροδελίτσα. Και σε σχέση με άλλα gimbal τα οποία έχουν κάποιο joystick, αυτό όλα τα χειρίζεται με αυτή εδώ τη ροδέλα και το κουμπί αυτό που είναι ουσιαστικά το OK, μέσα από το application της Zhiyun που κατεβάζετε στο κινητό, με το οποίο θα μπει εδώ και κάνετε τις λήψεις σας. Να πω ότι το χρησιμοποιήσαμε σε ταξίδι που κάναμε για το άλλο μας κανάλι Traveling Planet Earth, το άλλο μας κανάλι στο YouTube, και όπου link θα βρείτε εδώ πάνω, και μείναμε κατά ευχαριστημένοι. Οπότε πάμε να το δούμε. Καταρχήν να πούμε ότι το μενού του έχει το μενού, το οποίο το εμφανίζει πάνω στο κινητό, στο application το οποίο βάζουμε στο κινητό και τα οποία θα δούμε αργότερα. Η ροδέλα, η οποία είναι για το zoom in, zoom out, αλλά πατώντας και αυτό εδώ το κουμπί, είναι για να κάνεις focus εκεί που εσύ επιθυμείς, πέρα από το αυτόματο focus που κάνει από μόνη της η κάμερα του κινητού. Από εκεί και πέρα έχουμε το display, το οποίο είναι ένα κουμπί το οποίο στο μενού πάνω εμφανίζει κάποια πράγματα και κάποιοι μετά τα βγάζει. Η ροδέλα, όπως προανέφεραμε πριν, το κουμπί της φωτογραφίας, το κουμπί του βίντεο και αυτό είπαμε για το focus. Εδώ πέρα το power on, power off. Εδώ ένα κουμπί ιδιαίτερο, PF και L, θα τα δούμε και αυτά. Και φυσικά από πίσω άλλα δύο κουμπάκια, πάρα πολύ βασικά και πρακτικά για τη χρήση του gimbal, όπου μας βοηθάει να χειριζόμαστε την κάμερα του κινητού όπως εμείς θέλουμε. Λοιπόν, πάμε για αρχή να δούμε κάποιες εφαρμογές πάνω σε ένα κινητό, χωρίς να χρησιμοποιούμε το application, έτσι απλή χρήση, ενώ εδώ βλέπετε και το Type-C θύρα, την Type-C θύρα, την οποία μπορείς να βάλεις για να φορτίσεις το gimbal. Και επιπλέον εδώ τι έχουμε, άλλη μία θύρα, έτσι ιδιαίτερο, το οποίο με αυτή τη θύρα το συνδέεις στο κινητό σου και το gimbal, άκουσον, γίνεται powerbank για το κινητό. Σε περίπτωση που τελειώνει η μπαταρία του κινητού σου, τότε παίρνεις ενέργεια από το gimbal εδώ. Καλό, πολύ καλό, πολύ πρακτικό.
και σπάνια το βρίσκεις σε ένα gimbal. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε έτσι πρόχειρα ένα κινητό χωρίς να το ανοίξουμε, ένα παλιό κινητό, διότι το βασικό κινητό με το οποίο χρησιμοποιούμε για να τραβήξουμε τον gimbal, σας βγάζω αυτή τη στιγμή το βίντεο αυτό που παρακολουθείτε. Οπότε πάμε να βάλουμε το παλιό μου το Samsung το S4, να το δούμε σε εφαρμογή. Καταρχήν, να πούμε ότι έτσι κλικάρουμε και ανοίγει. Το καλό αυτό του gimbal είναι ότι με αυτό το clutch κλειδώνει. Ναι, δεν είναι μαγνητικό, απλά έχει κλείδωμα και έτσι μένει σταθερό. Ώστε όταν δεν το χρησιμοποιείς, δεν σου πηγαίνει πέρα δόθε, πέρα από το δεξιά-αριστερά, δεν σου φεύγει το τριάξονο να φεύγει αλλού. Έχει κλειδώσει. Οπότε το ξεκλειδώνει ουσιαστικά έτσι. Και μόλις πατήσεις το Power On, αυτόματα το gimbal έρχεται στη θέση που θέλεις. Πάμε να του βάλουμε και τη βασούλα του, η οποία είναι πάρα πολύ εύκολη. Προσέξτε εδώ τι όμορφα γίνεται. Εδώ και τσακ, όμορφα. Και έτσι απλά και όμορφα συνδέεται. Πάμε να το τοποθετήσουμε και πάμε να δούμε αρχικά αυτό εδώ το διπλό κουμπάκι. Όταν είναι στο PF, τι σημαίνει? Ότι παίρνεις τον gimbal και ανάλογα δεξιά, αριστερά, πώς πηγαίνεις, ακολουθεί και η κάμερα, βλέπετε, ακολουθεί. Όμορφα όπως ορατμόζεις έναν gimbal. Όταν το βάλεις στο lock όμως, το κατεβάσαμε, τότε όσο και να το γυρίσεις, η κάμερα μένει σταθερή. Είτε πάνω πας είτε κάτω, η κάμερα είναι σταθερή. PF, ακολουθεί το gimbal. Βλέπετε, γυρίζει και η κάμερα. Λοιπόν, πίσω έχουμε τα άλλα δύο κουμπάκια, τα οποία τι σημαίνουνε? Πατώντας δύο φορές αυτό, το gimbal έρχεται στην θέση την ευθεία, εφόσον του έχουμε αλλάξει τη θέση. Σαν να πούμε, όταν το κατεβάσουμε, κατεβαίνει η κάμερα. Πατάμε διπλό κλικ στο κουμπί αυτό και η κάμερα, βλέπετε, ήρθε στην ευθεία. Τώρα, όταν το έχει συνέχεια πατημένο, ακολουθεί όμορφα όπου πηγαίνεις, πηγαίνει και η κάμερα. Δεξιά, αριστερά, σταδιακά, όμορφα για ωραίες λήψεις. Πάνω, κάτω. Όταν έχεις πατημένο όμως το πάνω μέρος, τότε η κάμερα γυρίζει γρήγορα όσο γρήγορα το πας. Βλέπεις, κάνει σπασμωτικές κινήσεις, δεν ξέρω κατά πόσο είναι χρήσιμο, αλλά ουσιαστικά συμπεριφέρεται σαν selfie stick για κάποιες λήψεις τις οποίες ίσως θέλουμε να κάνουμε γρήγορα. Αυτά εδώ λοιπόν τα δύο κουμπάκια για μένα είναι μαγικά. Πάρα πολύ όμορφα. Και πάμε τώρα μετά από όλα αυτά να δούμε το gimbal και μέσα από το application της Zhiyun τι μπορεί να μας προσφέρει και να κάνει. Είμαστε πλέον και με τον gimbal στο χέρι, έχοντας εγκαταστήσει πάνω το κινητό με το οποίο τραβάμε τις λήψεις μας, και όπως τα βλέπετε πάνω έχουμε κατεβάσει ήδη το application της Zhiyun, το ZY Play, με το οποίο συνδέεται τον gimbal με το κινητό. Οπότε ανοίγουμε το gimbal από το on, βάζουμε να ανοίξουμε το application, κάνουμε το connect εφόσον τα έχουμε συνδέσει αυτά τα δύο και enter, και είμαστε πλέον στο χώρο του κινητού. Ξεκλειδώνουμε το gimbal και έχει έρθει, βρισκόμαστε στο περιβάλλον του application. Όπως είχαμε δείξει εδώ με το display, το κουμπί display, όταν τον ερπατήσουμε βγαίνουν εδώ οι ενδείξεις, και για να έρθει στην ευθεία του, διπλό κλικ εδώ πίσω και έρχεται στην ευθεία η κάμερα. Πάμε να δούμε το μενού. Πατώντας το κουμπί μενού, μας εμφανίζει όλο το μενού εδώ, το οποίο χειριζόμαστε με τη ροδελίτσα του gimbal. Όσο το πας δεξιά, μεταφέρεται και το μενού. Στο μενού λοιπόν θα βρούμε την επιλογή της κάμερας, όπου
μας έχει επιλογές τη default, 180 πάνω, 3x3 πάνω, το slow motion, το time lapse, το mo time lapse και το γνωστό σε όλους μας το vertigo. Προς το παρόν αφήνουμε το default. Έχει φυσικά την επιλογή του flash, αν θέλουμε να έχει μόνιμα να είναι στο auto. Έχει το timer, πράγματα τα οποία έχει και το κινητό μας. Θέλουμε λήψη με HDR ή χωρίς HDR. Εδώ έχουμε το incandescent και το fluorescent και διάφορες άλλες επιλογές, το sunny, το cloudy, ανάλογα τι θέλουμε να τραβήξουμε. Βλέπετε όσο το μεταφέρω αλλάζει και η εικόνα στο κινητό της λήψης. Το αφήνουμε στο αυτόματο. Επίσης το resolution είναι ανάλογα τι επιλογές έχει το κινητό σας. Έχει 720p 30fps, 1080 30fps, που έχει το συγκεκριμένο κινητό, το S8. Άλλα κινητά, εφόσον έχουν και 4K και όλα αυτά, θα τα εμφανίσει αντίστοιχα και το application. Επιλέγουμε το top που διαθέτουμε. Θέλουμε να κάνουμε manual, ναι ή όχι, την χρήση του gimbal. Και έχουμε και τις σκηνές, όπου είναι το follow gimbal, το walking και το motion. Εμείς το έχουμε στο walking, μια τραβάμε. Έχει τα φίλτρα, ανάλογα τι θέλουμε, το original, το πράσινο, διάφορα. Που έχει twilight, lemon, down, πάρα πολλές επιλογές. Αφήνουμε το original και τα settings όπως έχουν όλα τα gimbal, όπου επιλέγουμε το quality του βίντεο, το panoramic stop time αν θέλουμε, το image stabilization, grid, camera mode, αυτές εδώ τις επιλογές στο camera. Φυσικά όλα αυτά μπορούν να γίνουν και πάνω με το χέρι, εφόσον το επιθυμούμε να πατάμε, αλλά έχουμε και τη ροδολίτσα όπως έχουμε πει. Αυτό είναι και το μενού του gimbal και οι λήψεις, όπως είχαμε πει, πατώντας το κάτω μέρος του πίσω μέρος του gimbal, έχοντας το πατημένο και γυρίζοντας το gimbal, γυρίζει και το κινητό ομοιόμορφα. Εάν θέλουμε να κάνουμε απότομη κίνηση και να γυρίσει απότομα το κινητό, τότε πατάμε το πάνω μέρος του gimbal και γυρίζει το κινητό σαν να κρατάμε selfie stick. Και πάντα με το διπλό κλικ επανέρχεται στην αρχική του θέση. Έχουμε και τραβάμε έτσι και όμορφο σκηνικό. Πετύχαμε τη δύση του ηλίου. Οπότε πάνω κάτω αυτή είναι η χρήση του gimbal. Περισσότερα μπορείτε να βρείτε φυσικά για τις επιλογές του μέσα από το link που θα σας δώσουμε, εφόσον επιθυμείτε να δείτε εάν σας αρέσει και εφόσον σας αρέσει να το αγοράσετε. Εμείς θα σας έχουμε εξασφαλίσει την ώρα που θα βγει αυτό εδώ το βίντεο κουπόνι εκπτωτικό για να το πάρετε σε τέλεια τιμούλα. Αυτή τη στιγμή χωρίς κουπόνι είναι κοντά στα 100 ευρώ, με το κουπόνι θα πέσουμε πιο κάτω. Και με αυτή εδώ τη λήψη της δύσης φτάσαμε σε άλλο ένα βίντεο να ολοκληρώσουμε. Εσείς μην ξεχάνατε να κάνετε like, subscribe και share εάν το επιθυμείτε. Και τα ξαναλέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Γεια σας.